Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στη κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα κάνω κρέμες ατομικές στο φούρνο. Έχω πάρα πολλές κρέμες, αλλά είναι και τούτη εξαιρετική και ζεστή. Τρώγεται, εμένα μου αρέσει ζεστή, με την κανελίτσα, με άλλους ξηρούς καρπούς. Ο Μιχάλης του αρέσει και πιο κρυά και κάνει για όλους. Είναι εξαιρετική. Δεν έχει να ζηλέψει από την κρέμ μπρουλέ. Είναι η μια εξαιρετική κρέμα. Είναι η κυπριακή κρέμ μπρουλέ. Εξαιρετική κρεμούλα από την Ελίζα, φίλοι και φίλες. Ζεστή, ωραία. είναι μια απόλαυση πάντως. Δέτε ωραία, γύρι στον πολλάκι, πάρα πολλά. Δέτε ωραία που κόβεται, δέτε ωραία που κόβεται. Πραγματικά υπέροχη. Πραγματικά υπέροχη, φίλοι και φίλες. Και τα παιδιά θα τη λατρέψουν. Σίγουρα. Μικρή και μεγάλη. Σίγουρα. Και με τους ξηρούς καρπούς από πάνω μεγάλη. Άντε φίλοι μου, φτιάξτε την κι εσείς, απολαύστε την, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας, αν δεν έχετε ήδη γραφτεί, δώστε ένα like σε αυτόν το υπέροχο βίντεο, σε αυτήν την υπέροχη κρεμούλα και να είστε καλά. Με υγεία στα επόμενα βίντεο. Τα υλικά μας είναι πολλά. Πρώτα απ' όλα έχω εδώ 150 γραμμάρια βούτυρο γάλακτος ανάλατο. Είναι 3/4 του ποτηριού. Λέω και σε ποτήρια, Μιχάλη, γιατί κάποιες κοπέλες που βλέπω δυσκολεύονται με τη ζυγαριά. Εδώ έχω 5 γεμάτες κουταλιές αλεύρι χωριάτικο που κάνουμε τα ψωμιά. 125 γραμμάρια. Τη ζαχαρίτσα μου είναι 150 γραμμάρια, είναι 3/4 του ποτηριού. Ο καθένας μπορεί να την αυξομοιώσει ανάλογα με τα γούστα. Ακριβώς. Τις βανίλιες μας, 2 βανίλιες. βανίλιες 10 γραμμάρια και το γάλα το πλήρης Είναι 1 λίτρο. 1 λίτρο. Από πάνω, φίλες μου, μπορούμε και να τις αφήσουμε έτσι, μπορούμε να βάλουμε φιστίκια αιγίνης, αλεσμένα βέβαια. Εδώ είναι αμύγδαλα, καβουρδισμένα και αλεσμένα, διούν μια ιδιαίτερη γεύση. Μάλιστα. Άρα είτε φιστίκια, είτε αμύγδαλα, Είτε κανέλα, είτε σκέτα. Είτε σκέτα, ό,τι έχουμε. Και επίσης, φίλες μου, θα χρησιμοποιήσω πυρήμαχα μπολάκια. Εσείς, αν δεν θα τη βάλετε στο φούρνο και θα μείνετε μέχρι το στάδιο που θα τη βάλουμε μόνο στα μπολάκια, δεν χρειάζεται να βάλετε πυρήμαχα μπολάκια. Και πάμε. Πάμε με την εκτέλεση. Πρώτα θα λιώσω Το βούτυρο μου σε χαμηλή φωτιά. σε χαμηλή. Φίλες μου, κόβουμε τον κομματάκια για να μας λιώσει πιο γρήγορα. Θα κάψουμε να χάσει τη μυρωδιά του. Όσο πιο πολύ ώρα να τον αφήνεις, αλλάζει και η μυρωδιά του. Πάντως, αν κάνουν τους τις κρεμούλες, Θα τους αρέσουν πάρα πολύ. Και ζεστές, αλλά και κρύες. έλειωσε, φίλες μου, σχεδόν. Και τώρα, φίλες μου, να ρίξω το αλευράκι μου. Είναι μια διαδικασία που κάνω και που κάνω τα μακαρόνια, τα παστίτσιο, την κρέμα. Ρίχνω μέσα το αλευράκι, το χωριάτικο. 125 γραμμάρια. 5 γεμάτες κουταλιές. Αφήνω το 5-6 λεπτά να κασανιστεί, όπως λέμε, να καβουρδιστεί. Κάνει μια άλλη γεύση η κρέμα μας. Η διαδικασία μοιάζει με την μπεσαμέλ. Εκεί όμως, ελάτι μου βάλω. Έβαλω βούτυρο στην κρέμα μας. Σπορέλαιο δηλαδή. Σπορέλαιο ή και ελαιόλαδο να βάλεις, δεν έχει πρόβλημα. Όμως εδώ, φίλες μου, επειδή είναι κρεμούλα, ανάλαφρη, θα βάλω το βουτυράκι μου. Δες τι ωραίο που γίνεται, Μιχάλη. 5-6 λεπτά να πάρει έναν οχρέο, δεν τι ωραίο χρώμα πήρε το αλεύρι μας, έτσι από το βούτυρο κιόλας. Θα προσθέσεις το γάλα. Το γάλα, Το 1 λίτρο γάλα πλήρες, γάλα φρέσκο. ναι, κρύο το βάζουμε. Να κατέβω, φίλες μου, Ανακατεύεις και με το σύρμα. και με το σύρμα μου. Θα χρειαστεί και με το κουτάλι για να πιάνει τις γωνιές. Με κάποια φάση, εγώ χρησιμοποιώ και το κουτάλι μου. Παρόλο που κάνουμε λίγο χορηγό. Εντάξει, αλλά τις γωνιές προτιμώ να τις κάνω με το κουτάλι. Θα μπουν και βανίλιες. 2 φακελάκια βανίλια, 5 γραμμάρια το καθένα. Με το αρωματικό του. Τις βάζεις από τώρα, Ναι, όχι στο τέλος. όχι, να μπουν τώρα. Και η ζαχαρίτσα, φίλες μου. 150 γραμμάρια ζάχαρη. Ζάχαρη, να τη ρίξουμε όλοι.
Και ανακατεύουμε. Να πήξουμε την κρεμούλα μας. Άρα μπήκαν όλα τα υλικά. Μπήκαν όλα τα υλικά. Να δυναμώσουμε λίγο τη φλόγα μας. Ναι. Ακριβώς άμα τα βάλα κιόλας στα υλικά μου όλα, εγώ καμιά φορά την αποσύρω κιόλας. Να ανακατέψω έτσι καλά, να μην κάτσει από κάτω και να μας κολλήσει. Και ωραία μυρωδιά. Είναι μια ιδιαίτερη κρέμα. Όταν κάνουμε κρέμες, φίλες μου, είμαστε πάνω από την κρέμα για να μην μας αρπάξει. Και που μπαίνει και στο φούρνο, διάτης μια άλλη γεύση, ωραία. Στο κρύλ του φούρνου, βέβαια. Διότι βασικά είναι ψημένη τώρα. Θα ψηθεί εδώ. Α, μπράβο, και θα μπει στα μπολάκια. Όσοι θέλουν μπορούν να συνεχίσουν και στο φούρνο, όπως κάνεις εσύ. Αλλά προσέχεις πολύ να μην σου αρπάξει, όπως λέμε. Ναι. Όσον και να είναι με το σύρμα, οι γωνιές μπορεί να κολλήσουν. Ενώ άμα έχει και ένα μεταλλικό κουτάλι, εγώ έτσι δεν σκάμω, Μιχάλη. Έχεις επιτυχία στα σίγουρα. Ακριβώς. Άλλες αν την καταφέρνουν διαφορετικά, ας την κάνουν. Δεν και πήξαμε ακόμα, διότι βάλαμε το κρύο το γάλα. Αρχίζει το πάρεις το σύρμα. Βλέπεις το και με το κουτάλι. Να χαμηλώσεις τη φωτιά. Βέβαια, χαμηλώνουμε, φίλες μου, τη φωτιά για να μπορούμε να ελεγχούμε. Στο ελάχιστο. Αρχίζει και πίζει. Εδώ, από το σημείο τούτο, φεύγω εγώ το σύρμα μου, δεν το χρειάζομαι. Και θα πιάσω το κουτάλι μου. Μόνο με το κουτάλι, χαμηλώνω τη φλόγα μου. Στο ελάχιστο. Μπορεί να το μεταφέρω και στο μικρό μου. Ακριβώς, διότι το μεγάλο πιάνει στον περίγειο και μπορεί να μ' αρπάξει. Στις γωνιές. Ενώ το μικρό είναι στη μέση και έτσι. Είναι πιο εύκολο να το ανακατέψεις εκεί. Α, μπράβο. Ενώ το μεγάλο μάτι να πιάσει στο γερό της κατσαρόλας. Και μπορεί να μου την αρπάξει. Ενώ το μικρό, δεν τι ωραία που έγινε. Δεν τι ωραία κρέμα. Εύκολα και γρήγορα. Εύκολα και γρήγορα. Απλώς θέλει την προσοχή. Να μας αρπάξει. Και να την ανακατώνουμε να μην κάνει βόλους μέσα. Κάμνει τις ρίγες της, ναι, φίλες μου δέστε την, τι ωραίες γραμμούλες κάμνει. Εντάξει. Έτοιμη. Άρα δεν θα περιμένουμε τη φυσαλίδα. Όχι, είναι έτοιμη. Για να μπορώ να την βάλω μέσα στα μπολάκια μου. Έσπισαμε τη φλόγα μας. Μεγάλη κουτάλα τούτη. Ωραία. Αν μπορούσε να χρησιμοποιήσεις και... Να τη φέρω την κουτάλα. Χρειάζεται. Προχωρούμε. Προχωρούμε να τις γεμίσεις γρήγορα. Είναι μεγάλο και το κουτάλι μου. Ναι. Μεγάλο κουτάλι. Και όσο πιο λίγα σκεύη λερώνουμε, τόσο το καλύτερο. Τόσο το καλύτερο, φίλες μου. Συνεχίζουμε, φίλοι και φίλες, να γεμίσουμε τα μπολ μας και να πάει αμέσως στο φούρνο. Στο φούρνο θα ανάψω το φούρνο μου στους 200-210 στο κρίλ. Στην πάνω αντίσταση. Ναι, πενέψε τον ανέτοιμο. Είναι στους 200. Το αφήσω. 200-210. Δε τι ωραία κρέμα που έγινε, Μιχαλή. Δε τι αφράτη κρέμα. Άμα να αρχίσει και κάνει τις γραμμούλες της πίσω από το κουτάλι, είναι έτοιμοι, φίλες μου. Μάλιστα. Μην την πολλοπαιδευκετε, να μείνει αφράτη ωραία. Για να μην σας κολλήσει κιόλας. Ναι, διότι δεν τελειωμένη. Μπορούμε, φίλες μου, να την αφήσουμε μέχρι εδώ. Και να την αφήσουμε να κρυώσει για τη φάμε. Ακριβώς, και να εισβάλλουμε από πάνω την κανελίτσα ή ό,τι άλλο θέλουμε. Αλλά εγώ πάω και πιο πέρα και θα την βάλω και στο φούρνο μου. Πόσο μου έβαλες? 205. 205. Είπαμε στην πάνω αντίσταση, στον γκριλ, αλλά και στην πάνω σχάρα, στην πρώτη τελευταία. Ψηλά, ναι. την αντίσταση. Και μόλις τις δούμε και πάρουν χρώμα, μπορούμε να τις αλλάξουμε θέση. Ώρα καλή. Φίλες και φίλοι, όπως βλέπω, έχουν αρχίσει να παίρνει χρώμα. Τα μπολάκια που είναι πιο μεγάλα και έτσι είναι πιο ψηλά, είναι πιο γεμάτα, πιο κοντά στην αντίσταση, έχουν πάρει περισσότερο χρώμα, οπότε θα τα βγάζουμε ενώ θα πάρουν χρώμα. Ακριβώς. Δεν θα τα περιμένουμε όλα μαζί. Όχι. Ωραία. Πάμε. Τώρα να δούμε, να ανοίγουμε, φίλες μου. Ωραία μυρωδία, φίλες μου. Και τα τρία που μέσα είναι εντάξει, τα ψηλά είναι έτοιμα, να μείνουν λίγο οι μικρές. Έλα, πάμε.
να πάρουν το χρωματάκι. Μοιάζουν σαν κρέμ μπρουλέ. Ναι. Είναι η κρέμ μπρουλέ της ακόμα- Λίζας. Ακόμα λιγάκι Ένα, δύο τούτες. λεπτά. Ευχαριστούμε. Να το αφήκω, πήρα το 200, είχες το 205, 200 για μέ. Να προσέχετε πως να τις βάλετε στα μπολάκια, να μην μένουν στο γυρό γκρέμες, Στα τυχώματα. στα τυχώματα, διότι καίονται και φαίνεται όμορφο. Μάλιστα. Άρα, Τούτο να το προσέξετε. αν πέσει λίγη κρέμα πάνω στο τείχομα, πάνω ψηλά, Με ένα χαρτάκι να το Το καθαρίσετε. μαζεύουμε. Ακριβώς. πριν το βάλουμε στο φούρνο. Μπράβο. Τώρα, όπως είναι φίλες μου, άλλους θα βάλουμε ένα μυγδαλάκι. Ωραία. Θέλω με 2-3 κουταλιές. Κουταλάκια. Κουταλάκια. Εμένα αρέσκουν μου τούτα με το Αμύγδαλο. αμύγδαλο. καλοπισμένο. Ναι. Χαλεπιανό τώρα, φιστίκι είναι Γίνεις. Μια απόλαυση φίλες μου παντός, ειλικρινά που σας το λέω, κάμετε τες. Πραγματικά. Μια ζεστή κρεμούλα. Τι ωραίο χρώμα πήρε, να μην τις ξεχάσουμε τις άλλες μόνο. Ναι. Και κανέλα στην άλλη. Τούτη να βάλουμε κανέλα φίλες μου και κανελίτσα και ό,τι άλλο θέλουμε. Μπορούμε και ένα κερασάκι. Μάλιστα. Έτοιμες βγαίνουν Α. φίλες μου, έτοιμες. Να μην τις κάψουμε να. Ναι. Άρα αμέσως σε ένα λεπτό. Ακόμα τέλειωσαν και αυτές. Τελειώσαν και αυτές. Περιοράξιος Μιχάλη μου, ό,τι θέλουμε βάλουμε. Πολλά ώρες. Εσύ έφαγες και από τα τυχώματα της κατσαρόλας. Ζεστή, ό,τι έμεινε. Και εσύ έφαες. Έφαγε εγώ Α, λίγο, ναι. όχι εγώ μόνο. Να έρθουν οι εγγονές το απόγευμα, φίλες μου, και θα τις απολαύσουν. Φίλοι και φίλες, έτοιμες μοσχομυριστές οι κρεμούλες μας. Είναι οι κρέμες που μου αρέσουν πάρα πολλά και να μπω στον πειρασμό. Μόλις μπορώ και κρατώ τη, φίλες μου, θα τη δοκιμάσω για να τη δείτε. Φίλες μου, μόλις και μπορώ και κρατώ τη. Αλλά μου αρέσει και έτσι ζεστή. Εγώ σπάνια δοκιμάζω αν τις κάνω, αλλά τούτες έκαμε και την πετσούλα από πάνω και είναι εξαιρετική, δεν Μιχαλή? Τι ωραία. Με το αμυγδαλάκι. Ναι, Ε, είναι και η μυρωδιά Ναι. του καροδισμένου αμύγδαλου. με αρέσκει μου έτσι ζεστούλα. Απίθανη. Ο Μιχάλης θα φάει που θα κρυώσει. Ναι. Εντάξει, φάγαμε και από την κατσαρόλα. Θα φάμε και κρύα που είναι πιο σφιχτή. Όχι, είναι, Ναι, Έπεσε. έσφιξε να. Φτιάξτε και εσείς αγαπητοί μας φίλοι και φίλες αυτές τις υπέροχες κρέμες. Απολαύστε τες, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους.